Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτα το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Στο σημείο που λέει όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 έχουμε ένα live 2ωρο παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σήμερα έχω πάρει από πάρα πολλές τράπουλες κάρτες, δεν ξέρω τι έχει βγει από κάτω, δεν ξέρω καθόλου το θέμα. Βέβαια, εμείς περιμένουμε να βγει μια ιστορία εδώ. Θα τη δούμε την ιστορία, είναι και για αγόρια και για κορίτσια. Ο καθένας το ακούει από την πλευρά του τέλος πάντων. Θα δούμε μαζί λοιπόν την εξέλιξη, δεν κόβω χαρτιά. Θα ανοίξω απλά την ιστορία να βγει και όπως σου είπα μαζί θα το δούμε, δεν έχω ιδέα τι κάρτες έχουν βγει. Πρώτη κάρτα βγαίνει ένα κομμάτι της τύχης λοιπόν, δηλαδή σαν να αρχίζει η ζωή και να θέλει να σου δώσει τύχη, χρήματα στα επαγγελματικά σου, στα οικονομικά σου, πάρα πολύ ωραία. Στα κορίτσια ιδιαίτερα, τα κορίτσια εδώ αρχίζουν και θέλουν, τις έχει πιάσει αυτό το ότι πότε θα γίνω μανούλα, είναι πολύ προστατευτικές, θέλουν να προσέχουν την οικογένειά τους. Ίσως εδώ χρειαστεί να αντιμετωπίσετε, να προσέξετε τον πατέρα σας επίσης, να μπείτε σε μια διαδικασία τέτοια, ώστε να χρειαστεί, επειδή ο πατέρας σας μεγάλωσε, να πω κάτι τέτοιο, να τον προστατεύσετε. Τους γονείς σας βασικά δείχνει εδώ, μπορεί να γίνετε πολύ προστατευτικοί με τους γονείς σας. Επίσης οι γονείς σας μπορεί να σας δώσουν χρήματα, μια περιουσία, πολύ καλά. Και έχουμε και το άτομο που μας ενδιαφέρει, το ερωτικό, μάλιστα. Ωραία μας το πάει, δηλαδή γυρίζει η τύχη, χρήματα έρχονται στη ζωή σας. Εδώ βοηθάτε τους γονείς σας, είναι και η ώρα σας, να το πω έτσι, ότι ήρθε η ώρα να βοηθήσετε και εσείς τους γονείς σας και ίσως ας πούμε κάποιος είναι λίγο αρρωστούλης, αρρωστούλα και χρειαστεί λίγο να τους περιποιηθείτε. Όπως είπα και λίγο πριν, είστε άτομα που το κάνετε αυτό, σας αρέσει αυτή η διαδικασία και έχουμε και το άτομο που μας ενδιαφέρει. Για να δούμε την εξέλιξη. Ένα δώρο λοιπόν περιμένετε, αυτόν εδώ τον κύριο να έρθει ξανά στη ζωή σας. Με αυτόν τον κύριο εσείς είστε καρμικό ζευγάρι. Ξανά το δώρο. Είναι άλλες τράπουλες από ό,τι βλέπεις, έτσι, και ξαναλέω δεν ξέρω τίποτα τι έχω βγάλει. Τις είχα έτσι τις τράπουλες, από πάνω, δηλαδή από την πίσω πλευρά. Δύο φορές λοιπόν βγαίνει το δώρο. Ένα το δώρο ότι γυρνάει η τύχη σας στα οικονομικά και ένα δώρο στα ερωτικά σας. Το δώρο λοιπόν το ένα είναι με ό,τι αφορά τα ερωτικά σας, είναι ένα ξεκαθάρισμα εδώ που πρέπει να γίνει. Τα κορίτσια με τα αγόρια βγαίνουν μαζί, πάρα πολύ κοντά. Αυτό το αγόρι που μας ενδιαφέρει θέλει να αλλάξει τη ζωή του και να έρθει σε σένα, να κάνει κάποιες κινήσεις. Τώρα ήρθε η ώρα λοιπόν να πάρει μια πορεία όλο αυτό, μια αλλαγή της πορείας προς μια κατεύθυνση. Παπά, τι ωραία, ο Φοίνικας να ξαναγεννηθεί αυτή η σχέση και επίσης και στα επαγγελματικά σας μια αναγέννηση βγαίνει. Αχ, τι ωραίες κάρτες βγάλατε ρε παιδιά. Βασικά τα κορίτσια έχουν μια πίστη απίστευτη τώρα αυτό το χρονικό διάστημα και όλο αυτό τους βγαίνει σε καλό. Με το βασιλιά των Ράδων βλέπουμε ότι έχουμε μια παθιασμένη ενέργεια εδώ, άρα μια γρήγορη εξέλιξη. Ο Ιεροφάντης δείχνει ότι τα κορίτσια μπορεί να σαν ακούγεται και κάπως λάθος όλο αυτό, να έχουν απευθυνθεί σε έναν ιεροφάντη. Με το βασιλιά Πεντάκτηνων αυτός ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει θέλει να έρθει πίσω με μια καταπληκτική στάση να σου φέρει σταθερότητα μέσα από μια ωριμότητα. Με τα 4 πεντάκτηνα, όπως είπα και λίγο πριν, εδώ βλέπεις τα οικονομικά σου, μια σταθερότητα στα οικονομικά σου μέσα από δική σου εργασία, που αν θα δεις εδώ λίγο πιο πίσω, ας πούμε ότι είναι ο πατέρας σου αυτός, κάποιος που σου δίνει κάτι γερό για να πιαστείς, να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα. Κάτσε γιατί θόλωσε η κάμερα.
να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα δικό σου επαγγελματικό. 2 φορές βγαίνει ο βασιλιάς των ράβδων, βλέπεις εδώ, 2 φορές. Κάτσε λίγο γιατί δεν βλέπουμε και καλά τις κάρτες, θα τις φτιάξω λίγο. Με τα 5 ξύφη δείχνει ότι, πώς το λένε, εδώ κάποιοι σε έχουν αμφισβητήσει στο παρελθόν. Κάτσε λίγο να τις πάω λίγο πιο πάνω, ωραία. Κάποιοι σε έχουν αμφισβητήσει λοιπόν εσένα στο παρελθόν, έχουν μπλέξει και τη φήμη σου λίγο, στα κορίτσια ειδικά. Μία γυναίκα μπορεί να είναι η μητέρα αυτού του ανθρώπου, κάπως να είχε με τη φήμη σου ένα θέμα, να άκουσε κάποια πράγματα ή εσύ να άκουσες κάποια πράγματα που είπε αυτό το πρόσωπο για σένα, να είχατε δει εκεί κάποια μπερδέματα. Όπως και να έχει, επειδή βλέπουμε τον Ιεροφάντη εδώ και το 2 το ράβδον, σου έχω πει άπειρες φορές ότι είναι μια κάρτα από τη μία η φήμη μας, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε στο μέλλον, η δόξα και ότι μπορώ να έχω δόξα μέσα από μια πνευματικότητα, μια δύναμη. Στο παρελθόν όμως αυτή η κάρτα έχει και μια άλλη ενέργεια για μένα, ότι υπάρχει μια πολύ κακή ενέργεια, παράδειγμα στο παρελθόν υπήρξε, μέσα από πρόσωπα του περιβάλλοντος του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, εδώ μπορεί να έχουν παιχτεί και εξόρκια ακόμα. Το συζητάμε πάρα πολύ αυτό και εμένα δεν μου αρέσει να το συζητάω, να ξέρεις, αλλά όταν βγαίνει πρέπει να σου το πω. Γιατί έχω τον Ιεροφάντη εδώ και την πίστη σου από εδώ. Δηλαδή βλέπουμε ότι ταράχτηκε αυτό όλο. Εδώ δείχνει λοιπόν ότι μπορεί στο παρελθόν να ταράχτηκε η πίστη σου. Ειδικά μέσα από αυτή την κάρτα, το 2 το ράβδον, κατάλαβες, κάπου εκεί δείχνει ότι έχει ταραχτεί η πίστη σου από γεγονότα που έχουν συμβεί. Βέβαια, αν το πάρω και πιο μακριά, δείχνει ότι μπορεί, εδώ, αν το πάω, βλέπεις εδώ είναι τα κορίτσια, εδώ είναι ο πατέρας τους. Μπορεί να πληρώνεις και ένα κάρμα του πατέρα σου, όσο απίστευτο και να σου ακούγεται βεβαίως. Εάν ειδικά ο πατέρας σου φορούσε στολή, εάν ταξίδευε στο εξωτερικό, εάν είχε μια στρατηγική θέση, οποιαδήποτε θέση τέλος πάντων, μια υψηλή θέση, να είχε χρήματα ο πατέρας σου, κάτι τέλος πάντων που να έκανε τους γύρω, να σας ζηλεύουν ή τέλος πάντων μια τέτοια ενέργεια. Δηλαδή οι γονείς σου να είχαν κάποια ζητήματα μεταξύ τους ή η δική σου ή του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Γιατί βλέπω ότι πάει πολύ μακριά όλο αυτό, δεν αφορά μόνο εσάς, αφορά και τους γονείς. Αυτό που λέμε αμαρτίες γονέων, καταλαβες. Πιο πολύ μου ταιριάζει αυτό, να σου πω την αλήθεια. Ειδικά σου ξαναλέω, αν ο πατέρας σου είχε μια ισχυρή θέση, αν είχε χρήματα, αν φαινόταν ότι έχει χρήματα, αν ασχολιόταν με γη, είχε πολύ μεγάλη γη, που μπορεί, τώρα ξέρω ότι κάπως πάλι θα ακουστεί, αυτή τη γη να μην την είχε πάρει με καλό τρόπο, να υπήρχαν θέματα οικογενειακά ή να απέκτησε πράγματα χωρίς καλό τρόπο. Εντάξει, στα παλιά τα χρόνια γινόταν τέτοια πράγματα, το ξέρεις αυτό. Δεν θέλω να ρίξω καμία ευθύνη στους γονείς σου, όπως καταλαβαίνεις, αλλά εδώ δεν γίνεται να μην δεν πω ότι εδώ υπήρχε μία διαμάχη παλιότερα με τους γονείς σου, που μπορεί να ήταν με αδέρφια, με κόσμο γύρω τους, ο πατέρας σου να είχε μία θέση που σε εισαγωγικά να την εκμεταλλευότανε. Ξέρεις τώρα πώς πάνε αυτά. Θα μου πεις τώρα τι σχέση έχουν αυτά με τα ερωτικά μου. Σχέση με τα ερωτικά σου έχει και σχέση και με την τύχη σου, γιατί κάποια στιγμή όταν στη διαδρομή της ζωής μας πρέπει να πρέπει να πληρώσουμε κάτι, το πληρώνουν τα παιδιά τις περισσότερες φορές. Γι' αυτό και φωνάζω και λέω προσέξτε τι κάνετε τώρα, για να μην το πληρώσουν αύριο μεθαύριο κάποιοι που δεν φταίνε. Εδώ κάτι τέτοιο βγαίνει, να σου πω την αλήθεια. Και δηλαδή θα πρέπει τώρα εσύ, για να δεις αν σου ταιριάζει το άνοιγμα στη διαδρομή σου, ενώ δείχνει ότι είσαι ένα άτομο πολύ περιποιητικό, προσφέρεις πάντα, είσαι αυτό που λέμε, δίνω πάντα τη ζωή μου, δίνω πράγματα από τη ζωή μου στους άλλους και τους βοηθώ. Παρ' όλα αυτά, να έφτανε κάπου η ζωή σου να πηγαίνει καλά και να σταματούσε απότομα αυτό το καλό που συνέβαινε και χωρίς λόγο για σένα. Αυτό λοιπόν να σου συνέβαινε έχει να κάνει με αυτό που σου είπα. Επίσης βλέπω ένα ευαίσθητο κορίτσι το οποίο να είχε και λίγο αυτοκαταστροφικές τάσεις.
Όχι όλοι τώρα, έτσι κάποια στοιχεία είπαμε, πολλές φορές σου το έχω πει. Δεν είναι για όλους τα στοιχεία. Μπορεί να σε κάνει ένα στοιχείο να κάνει το άνοιγμα δικό σου, μπορεί 2, 3, αλλά όχι όλα τα στοιχεία. Εδώ βγαίνουν πληροφορίες για διάφορες καταστάσεις. Λοιπόν, μην πεις, όλα αυτά σε μένα δεν με αντιπροσωπεύουν, φυσικά και δεν γίνεται, αλλά κάποιον άλλον τον αντιπροσωπεύουν. Όπως και να έχει, εδώ δείχνει μια αμφισβήτηση προς τον πατέρα. Μπορεί να είχατε και μεταξύ σας διαξυφισμούς επίσης. Να ήταν πολύ αυστηρός παλιά, ξέρεις, και να αναγκάστηκες κάπως λίγο να έχεις μια αντίδραση, να κάνεις μια επανάσταση στο παρελθόν, να έφυγες από το σπίτι σου, να ήθελες να κάνεις τη δική σου τύχη. Εκεί κάποιες φορές, ξέρεις, τα καταφέρουμε, κάποιες όχι, αλλά εμένα δείχνει ότι κάποια στιγμή υπήρχε μια αμφισβήτηση μεταξύ σας ή ήθελες σύντροφο σαν τον πατέρα σου, να νιώθεις σιγουριά, σταθερότητα. Ένα από τα δύο. Τώρα, το άτομο που μας ενδιαφέρει εδώ, επειδή δεν μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες γι' αυτόν, μας δείχνει απλά το βασιλιά των πεντάκτηνων, που αν πάρουμε τώρα ότι εσείς είχατε ένα χωρισμό στο παρελθόν με ένα βασιλιά των πεντάκτηνων στο τώρα, δείχνει δηλαδή στο παρελθόν ότι υπήρχε απιστία εδώ, υπήρχε κακή διαχείριση οικονομική, ένας άνθρωπος με εθισμούς, ένας άνθρωπος που έβαζε πρώτα τα λεφτά, ακόμη και με τους δικούς του, δηλαδή μπορεί να είχε και αυτός διεξυφισμούς με τους δικούς του για οικονομικούς λόγους. Πάντως δείχνει ότι στις σχέσεις σας έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο οι δικοί σας γονείς, οι δικοί του γονείς, ξέρεις τώρα. Εκεί σου λέω, βάλτε αυτά τα στοιχεία, βάλτε στη δική σου περίπτωση πώς ταιριάζουν. Αυτό που μου αρέσει εμένα στο τώρα όμως είναι ότι εντάξει, στο παρελθόν έγινε ό,τι έγινε, όλα είχαν βάσει το χρήμα όμως, και στο τώρα δείχνει ότι έχεις πληρώσει πάρα πολύ ακριβά όλα αυτά τα γεγονότα, καρμικά. Το άτομο αυτό μπορεί να το γνώρισες μέσα από φιλικό περιβάλλον ή να ήσασταν φίλοι στο παρελθόν. Γενικά όλα δείχνουν ότι παίρνουν μια τροπή, με μια κίνηση, με αλλαγές. Εδώ δείχνει ότι ειδικά τα κορίτσια μπορεί να αλλάζουν σπίτι ή να κάνουν δουλειά μέσα από το σπίτι ή να φεύγουν από μια μεγάλη πόλη και να πηγαίνουν σε μια άλλη πόλη πιο ανθρώπινη, να στο πω ρε παιδί μου, έτσι, πιο φύση, πιο τέτοιο, ξέρεις. Να αρχίσεις να ασχολείσαι με τα ζωάκια και εσύ είσαι κορίτσι, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Βασικά είσαι σε μια φάση που ξαναχτίζεις τη ζωή σου σαν το φοίνικα, είσαι σε μια φάση αναγέννησης και αυτό, αυτή τη χρονιά που διανύουμε το έχει κάνει πολλοί κόσμος. Άλλοτε γιατί του άρεσε, άλλοτε γιατί έγινε αναγκαστικά, ξαφνικά. Είναι μια χρονιά λοιπόν που όντως θέλουμε δεν θέλουμε, θα αλλάξουμε πράγματα στη ζωή μας, σου το λέω συνέχεια και αυτό. Οπότε να κάνεις κάτι γιατί σου αρέσει και όχι να γίνει ξαφνικά επάνω σου. Βέβαια βλέπω εδώ ότι έχεις παλέψει όντως πάρα πολύ, με εγωισμούς, με κτητικότητες, με ανθρώπους γύρω σου, όπου το πατέρα σου να είναι κτητικός επάνω σου, οι σύντροφοι που είχες μέχρι τώρα να είναι κτητικοί επάνω σου και αυστηροί. Γι' αυτό σου λέω ότι υπάρχει μια σύνδεση εδώ με τον πατέρα. Δηλαδή, μπορεί να εγκατέλειψες τα του σπιτιού σου όταν ήσουν παιδί για να αποφύγεις μια αυστηρότητα και να έπλεκες ακριβώς με τις ίδιες σχέσεις, δηλαδή και οι σχέσεις σου να κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και στο παρελθόν ο σύντροφος που περιμένεις να έχει την ίδια ενέργεια, αλλά τώρα μας δείχνει ότι θέλει να κάνει τελείως το ανάποδο, δηλαδή να έρθει πολύ όριμη ενέργεια και ένας βασιλιάς πεντάκτηνων να αφήσει πίσω τους εγωισμούς του βασιλιά των ράβδων, τους θεατρινισμούς, να αφήσει πίσω την έπαρση, ξέρεις όλα αυτά τα περίεργα, τα άσχημα και να έρθει με σταθερότητα πίσω, σταθερότητα, 4 πεντάκτηνα, να κάνετε ένα σπίτι. Βέβαια έρχεται ξανά τώρα με διαφορετική ενέργεια, όπως σου είπα σαν δώρο, αλλαγμένο αυτό το πρόσωπο, αλλαγμένο διορθώνοντας πάρα πολλά πράγματα. Εσύ βέβαια δείχνει ακόμα μια αμφισβήτηση ότι έχεις, αλλά από την άλλη έχω 2 κάρτες που μου λες ότι το πιστεύεις, 3 στη σειρά, μου λες ότι το πιστεύεις τώρα.
Βέβαια θα δεις και κάποια πράγματα, έτσι, δεν θα το πιστεύεις έτσι από το μυαλό σου μόνο. Όμως εδώ δείχνει ότι μπορεί οι δικοί σου να μην δεν το πιστεύουν, να το αμφισβητούν ακόμα και να προσπαθούν να σε προστατεύσουν. Άρα εδώ εσύ θα χαράξεις τον δρόμο, εσύ θα πεις ότι εγώ θέλω να ακολουθήσω το δρόμο αυτού του βασιλιά. Με τον Ιεροφάντη δείχνει ενέργεια της Παρθένου, το λέω γιατί τη διανύουμε αυτή την περίοδο, το γενέθλιο μήνα της Παρθένου. Δείχνει όμως ότι έχεις απευθυνθεί σε ένα πνευματικό, έχεις πάρει μια άλλη ενέργεια τώρα, δηλαδή έχεις συγχωρέσει και τον πατέρα σου αν χρειάστηκε και τη μητέρα σου και αυτό το άτομο. Βλέπεις εδώ είναι αλλιώς ο βασιλιάς των ράβδων, δηλαδή κρατάω το ράβδο μου και θέλω να κάνω αυτά που θεωρώ εγώ σωστά, ενώ εδώ δείχνει ότι εσένα σε βάζει μέσα στο στόχο, στο μέλλον. Βλέπεις εδώ είναι τα κορίτσια, το δώρο, η πίστη σου, το πιστεύεις όλο αυτό. Και εδώ φαίνεται ο βασιλιάς πια σαν στρατηγός, φαίνεται σαν όριμος άντρας που ξέρει τι θέλει και λέει εγώ θα κάνω αυτό, θα με ακολουθήσεις, καταλαβες. Εσύ από την άλλη λες εγώ να σε ακολουθήσω, θα βρεθεί σε ένα τύπου δίλημμα. Δηλαδή βλέπουμε 5 ξύφοι και 2 ράβδοι, βρίσκεσαι σε ένα δίλημμα στην αρχή, αρχίζεις και δυναμώνεις βέβαια εσύ από την άλλη, γι' αυτό και τώρα λες ότι εγώ πρέπει να δω, να ξεκαθαρίσω τι ρόλο παίζει, γι' αυτό μας βγάζει και τον αξιωματικό εδώ, ότι θα το ξεκαθαρίσεις πάρα πολύ καλά μέσα σου για να δώσεις μία ευκαιρία. Την ευκαιρία βέβαια την βλέπουμε ότι θα τη δώσεις, είπαμε αναγέννηση με τον Φοίνικα. Αυτό το ζευγάρι, καλός κακός για άλλους, για σας όμως είναι ένα ζευγάρι το οποίο δεν έχει τελειώσει η ενέργειά του με τίποτα. Έχετε να δώσετε πάρα πολλά ο ένας τον άλλον. Είπαμε ότι όλα είναι μαθήματα. Επίσης εδώ δείχνει στα επαγγελματικά ότι ή δέχεσαι βοήθεια από τον μπαμπά ή παίρνεις δάνειο από την τράπεζα για να κάνεις κάτι δικό σου. Πάλι θα πω σε ό,τι αφορά ζωάκια, σπίτι, να χτίσεις, να αγοράσεις σπίτι, να κάνεις δουλειά μέσα από το σπίτι. Βέβαια το λέω συνέχεια, αλλά πολλοί κόσμος το κάνει αυτό και είσαι και εσύ που αφορά το άνοιγμα ένα από αυτά τα άτομα. Αυτό που μου αρέσει είναι η τύχη σου που γυρίζει. Άρα έχεις κάνει εδώ κανένα 2 κύκλους στη ζωή σου. Δηλαδή είχες κάποια χρήματα στο παρελθόν, τα έχασες ξανά το ίδιο και ξανά το ίδιο. Αλλά αυτή τη φορά είναι ότι πια δεν θα κάνεις και εσύ κάποια λάθη εδώ. Εντάξει, γιατί ναι μεν οι άλλοι, αλλά και εσύ διακρίνω ότι πια, εντάξει, εδώ είναι σαν να μου βγάζει τη βασίλισσα του νερού. Να προστατεύω. Δηλαδή δεν υπάρχει άνοιγμα να μην μου το βγάζεις αυτό το πράγμα. Αν είναι δυνατόν να προστατεύω τον κόσμο, να βοηθήσω τον κόσμο, να βοηθήσω όλους, να χτίσει κάποιος κάτι και εσύ στην απέξω. Καταλαβες. Πώς θα γίνει αυτό. Άμα δεν θέλεις εσύ να αλλάξεις, θέλει να αλλάξει το μέσα σου. Οπότε ήρθε αυτή η ώρα και είσαι στο σωστό δρόμο. Αυτό κράτα. Αυτό μου αρέσει σε σένα. Άρα λοιπόν έχουμε τώρα, είμαστε στη φάση που πέρασε σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μοναξιάς, είπαμε για την ενδοσκόπηση, και αυτό το άτομο όμως πέρασε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μοναξιάς. Βλέπεις εδώ είναι το κορίτσι και εδώ είναι και το αγόρι. Δηλαδή έπρεπε να περάσει από τον πολύ εγωισμό στη σταθερότητα που πρέπει να σου προσφέρει και επίσης αυτός ο άνθρωπος είναι πιο έτοιμος από ποτέ να γίνει σωστός σύντροφος σύζυγος. Επίσης και σωστός γονιός. Γιατί και ο βασιλιάς των ράδων και ο βασιλιάς των πεντάκτηνων γίνονται πάρα πολύ καλοί γονείς όταν είναι όριμοι. Θα μου πεις οι άλλοι δεν γίνονται. Όχι ότι δεν γίνονται ρε παιδί μου, όλοι αγαπάνε τα παιδιά τους, αλλά είναι λίγο πιο, αυτοί οι δύο είναι πιο πάνω στα παιδιά, κατάλαβες. Αλλά ο βασιλιάς των πεντάκτηνων γίνεται και σωστός σύντροφος, σύζυγος. Αυτή είναι η διαφορά με αυτόν τον βασιλιά. Αυτός είναι και λίγο κουκουρούκου. Ενώ αυτός εδώ είναι σταθερότητα. Θέλει να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια. Κάτι που στο παρελθόν δεν το βλέπω εδώ, δεν υπάρχει σαν κάρτα, αλλά από τα συμφραζόμενα που βγαίνουν, τα κορίτσια έχουν υποφέρει πάρα πολύ στο παρελθόν. Με ανθρώπους που τις γυρίσαν την πλάτη, βέβαια δείχνει και εσύ τώρα ότι γυρνάς την πλάτη σε κάποιους, εδώ. Παίρνεις πιο αυστηρές αποφάσεις και εσύ, έτσι πρέπει να κάνεις. Δηλαδή κάνεις ένα διάλεγμα.
Μπορεί να ακούγεται άσχημη λέξη, διαλέγω. Ναι, αλλά έπρεπε να γίνει αυτό γιατί ξοδευόσουν πάρα πολύ. Και τώρα βλέπεις, ενώ εδώ δεν είσαι σε εισαγωγικά περιποιημένη, περιποιώσουν τον εαυτό σου τόσο όσο, μπορεί δηλαδή να έβαζες ένα κραγιόν στο παρελθόν και να έλεγες «Α, τώρα είμαι εντάξει, μια χαρά». Εδώ βλέπουμε ότι αυτή είναι σημεοστολισμένη, δηλαδή αρχίζει και χαίρεται στο να προσέχει τον εαυτό της. Αυτό είναι μια κίνηση που κάνεις. Επίσης εδώ, άμα θα προσέξεις, αυτή εδώ είναι νύφη πάνω στο άρμα. Δηλαδή πάει για να γίνει καλή σύζυγος, σύντροφος, σύζυγος. Εδώ τα κορίτσια θα μετακινηθούν, θα πάνε στην πλευρά του αγοριού. Δηλαδή, ναι, θα έρθει αυτό το άτομο να τα ξεκαθαρίσετε, αλλά δείχνει ότι πηγαίνετε στην πλευρά του αγοριού, όπου και αν μένει αυτό το άτομο, και για αρκετούς δείχνει ότι μένει εκτός. Βλέπω και αυτός εδώ να ασχολείται με γη, φρούτα, λαχανικά, ξέρεις, γεωπονική, τράπεζα, νόμισμα, ταμείο, ξέρεις τώρα, ό,τι έχει να κάνει με τα πεντάκτηνα, τα χρήματα. Επίσης, αυτό το άτομο δείχνει ότι παίρνει και αυτό μια περιουσία πάνω του. Είναι τώρα σαν να αναλαμβάνει τα ενία της δικής του οικογένειας και να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και να παίρνει ένα κομμάτι περιουσίας που θέλει να το διαχειριστεί και να είναι εκεί. Γι' αυτό να πρέπει να πας εσύ εκεί πέρα. Ή το αντίστοιχο μπορεί να συμβαίνει και σε σένα, να παίρνεις ένα κομμάτι περιουσίας και να πρέπει να το διαχειριστείς σαν γυναίκα, να είναι λίγο όμως ανδροκρατούμενο το θέμα. Αλλά θα τα καταφέρεις μια χαρά, δεν σε φοβάμαι. Αυτό που βλέπω και μ' αρέσει και θα στο δείξω είναι η αναγέννηση επάνω σου. Τι βλέπεις αυτήν την γυναίκα? Ωραία ντυμένη, ωραία μια χαρά, αλλά πολύ νοικοκυρά, πολύ. Θα πεις να μην είμαι νοικοκυρά, να είσαι βρε παιδί μου, ποιος λέει να μην είσαι. Αλλά να είσαι και λίγο γυναίκα, κατάλαβες. Και αυτή εδώ τώρα, τώρα sorry που θα το πω έτσι, αλλά θα καταλάβεις τι εννοώ. Εδώ παράδειγμα το πουκάμισο το έχει μέχρι πάνω κομπομένο, ενώ εδώ λίγο αρχίζει τώρα και γίνεται πιο θηλυκή. Αλλάζεις το ντύσιμο, αλλάζεις το ρούχο, την εξωτερική σου εμφάνιση, κάνεις αλλαγές στα μαλάκια σου. Κάνεις κάποιες αλλαγές εξωτερικής ομορφιάς, αλλά αυτές όμως έπρεπε να γίνουν πρώτα εσωτερικά, καταλαβες. Και αυτό που μου αρέσει, η κάρτα του ερημίτη σε βοήθησε να δεις εσωτερικά τι θέλεις πρώτα, για να βρεις το δρόμο σου, το σωστό δρόμο σου, εκεί που θέλεις να οδηγηθείς. Κατάλαβες εσύ, γιατί εσύ το ζεις φυσικά. Το δύο τώρα λίγο που με προβληματίζει είναι ότι μια γυναίκα στο παρελθόν κάπως δεν σε έβλεπε με καλό μάτι που σου είπα και μπορεί να έχει κάνει κάτι επάνω σου, αλλά όσοι έχετε επιδειχθεί σε πνευματικό δείχνει εδώ ότι θα αρχίσετε να βλέπετε κάποιο σημάδι, μια χαρά. Έχετε περάσει βέβαια ένα γολγοθά εδώ για να φτάσετε σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, θα σας τεθεί εδώ ένα δίλημμα, αν θα τον ακολουθήσετε αυτόν τον άνθρωπο. Βέβαια, όπως σου είπα, δείχνει ότι κάποιοι είστε πολύ καλά, τα έχετε βάλει πάρα πολύ καλά μέσα στο μυαλό σας όλα, τα έχετε τακτοποιήσει και βέβαια τώρα ακολουθείτε αυτό το άτομο. Αλλά, πρόσεξε η διαφορά, ότι πατάς τα πόδια σου αυτή τη φορά. Αυτή είναι η διαφορά, ενώ παλιά πατούσε στα πόδια του πατέρα, μετά του συντρόφου και έτσι υπήρχε σε εισαγωγικά ένα είδος εκμετάλλευσης της προσωπικότητάς σου. Τώρα η διαφορά είναι τεράστια, αλλαγή, όλα αυτά γίναν καρμικά στη ζωή σου για να αλλάξεις εσύ, για να αρχίσεις να αγαπάς εσένα. Πες μου ένα άνοιγμα που δεν στο έχω πει αυτό. Ένα να μου πεις και θα σου πω μπράβο. Δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν σου είπα ότι πρέπει εσύ να σε αγαπήσεις. Αυτός ο βασιλιάς θέλει μια γυναίκα τέτοια δίπλα του. Σταθερή, να αγαπάει τον εαυτό της, να προσέχει την περιουσία τους, να είναι μπροστά σε όλα. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, το συζητάμε πάντα εμείς οι γυναίκες, αλλά έτσι είναι, ότι όλα περνάνε από εμάς. Και αυτός ο άντρας θέλει να παίρνει τη δόξα και εσύ να κάνεις τη βρώμικη δουλειά, κατάλαβες τι λέω. Αλλά σε θέλει σε όλα μέσα. Να είσαι, όχι πίσω του, εδώ δεν είναι ωραίο αυτό, να είσαι δίπλα του, αλλά ένα βήμα, ξέρεις, εκεί έτσι, κάπως κοντά. Αυτός θα πάρει πάλι τη δόξα, αυτό μην το ξεχνάς, εντάξει. Εκεί λίγο, ίσως πρέπει να τα δεις λίγο και εσύ με το δικό σου εγωισμό.
Ίσως εκεί να έχετε ένα διαξυφισμό κάπως πώς θα το καταφέρετε αυτό ξανά, αλλά πλέον θα το ξεκαθαρίσετε από την αρχή. Αυτό είναι το καλό και θα είναι πιο ξεκάθαρο για σένα. Πια ήρθε η ώρα, η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά τα ανοίγματα, εμένα αυτό που μου βγάζουν είναι ότι ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα στη ζωή σου, να δεις εσύ ποιο είναι το καλό για σένα, για τι πράγμα έχεις παλέψει, αν υπήρχε μία βάση πολύ δυνατή η πίστη σου για αυτό που παλεύεις. Αν λοιπόν είσαι σε μία τέτοια διαδικασία, ναι, αυτός ο άνθρωπος έρχεται, ξαναλέω, αλλαγμένος. Αλλά δεν θα ξεχάσεις ποτέ ότι θα πρέπει να είσαι ένα κλικ πίσω από αυτό το άτομο και να μην σε πειράξει που θα πάρει τη δόξα. Οι άντρες έτσι είναι. Κάνουμε εμείς τα δύσκολα και αυτοί παίρνουν τη δόξα. Εάν είσαι λοιπόν άνθρωπος που σου αρέσει και σένα η φήμη και η δόξα, θα πρέπει να τη μοιραστείς με αυτόν τον άνθρωπο. Εάν δεν μπορείς, έχουμε πρόβλημα εδώ, να το ξέρεις. Επίσης, εάν πας σε πνευματικό, συνέχισε λίγο ακόμα, γιατί ακόμα βλέπω ότι υπάρχει μια... Ναι, μεν φτάνετε σε πολύ καλό σημείο, αλλά εδώ επειδή βλέπω τα 5 εξήφη και τις αμφισβητήσεις, θα πας μέχρι να μην υπάρχει καμία αμφισβήτηση. Καταλαβες? Ναι, δηλαδή θα πρέπει να πας μέχρι να μην υπάρχει καμία αμφισβήτηση. Και εδώ λίγο στην αρχή που θα γίνει μια επικοινωνία, ίσως σου λέω θα πρέπει να προσέξετε λίγο παραπάνω, να ακούτε περισσότερο, έτσι να ακούσετε τι έχει να πει αυτό το άτομο στην αρχή και μετά να απαντήσετε, να το σκεφτείτε με σοβαρότητα, μην γίνετε... Δεν λέω ότι δεν είστε σοβαροί, να μην δώσετε μία επιπόλαιη απάντηση εδώ. Πρέπει να το σκεφτείτε λίγο. Τι σας προσφέρει αυτό το άτομο, γιατί βλέπω το 2 το ραβδόν, όπως σου είπα, είναι και αυτό μία κάρτα που μας βάζει σε κάποια διλήμματα, κάποιες σκέψεις. Αν δεν είναι ξεκάθαρη η σκέψη σου, μην προχωρήσεις ακόμα, δώσε χρόνο. Δεν πειράζει. Περίμενες τόσο καιρό. Δεν θα γίνει κάτι αν περιμένεις και ένα μήνα, μια εβδομάδα ακόμα. Δεν μιλάμε για πάρα πολύ χρόνο, αλλά σκέψου τα όλα αυτά λίγο πιο... Όλο αυτό έγινε για κάποιο λόγο, έγινε για να αλλάξεις εσύ. Δηλαδή θα πρέπει να κρατάς τη θέση σου, αυτό που έχεις πετύχει μέχρι τώρα, χωρίς να φοβάσαι. Δηλαδή αυτό που είπα πριν, να μην κρέμεσαι δίπλα από έναν σύντροφο ή πατέρα ή οτιδήποτε. Ειδικά εδώ δείχνει μπορεί να έχεις και έναν αδερφό επίσης που μπορεί να θέλει να μοιράσετε τώρα την περιουσία σας. Και αυτό βγαίνει πολύ συχνά τελευταία. Δεν ξέρω, όχι ξέρω ότι κάποια στιγμή έρχεται αυτή η στιγμή στις οικογένειες. Αλλά φέτος, ειδικά από τον Ιούλιο και δόθε, βγαίνουν πολύ τα κληρονομικά, πάρα πολύ. Άρα κάποιοι βρίσκονται και σε αυτή τη διαδικασία. Και εδώ δείχνει εσείς να έχετε κάποιες, πώς να σου το πω τώρα, μία ενέργεια ότι εγώ κοιτάζω τους γονείς, εγώ θα πρέπει να πάρω περισσότερα και κάτι τέτοιο. Και ο αδερφός, ας πούμε, το άλλο άτομο να λέει ότι εγώ μου ανήκουν αυτά γιατί εγώ μπορώ να τα καταφέρω καλύτερα γιατί εσύ είσαι γυναίκα. Καταλαβες, παίζει και αυτό πολύ σε αυτό το άνοιγμα. Εσύ όμως, επειδή δυναμώνεις το άτομο το οικογενειακό να μην το έχει δει ακόμα αυτό ότι μπορείς να τα καταφέρεις και εσύ εξίσου καλά σε αυτή τη διαδικασία. Καταλαβες, της περιουσίας. Γενικά όμως μου αρέσει που το άνοιγμά σου έχει να κάνει με τεράστιες αλλαγές, αναγέννηση, με τύχη, ότι είσαι στη σωστή κατεύθυνση, ότι ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει έρχεται με σταθερότητα, με προγραμματισμό, με πρόγραμμα. Παρόλες τις αμφισβητήσεις, η αμφισβήτηση έχει να κάνει με το παρελθόν. Εδώ πρέπει να ξεκαθαριστεί αυτή η κάρτα. Δεν μπορείς να ξαναείσαι με αυτόν τον άνθρωπο αν υπάρχει ίχνος αμφισβήτησης. Θα το προκαλέσεις και θα ξαναζήσεις τα ίδια, όση δουλειά και να έχεις κάνει. Πρέπει να είναι τελείως ξεκάθαρα αυτά τα θέματα μέσα σου. Έξω σου να τα ξεκαθαρίσεις. Εντάξει, με κατάλαβες τι λέω. Οπότε εγώ θα σου ευχηθώ τα καλύτερα. Ωραίο άνοιγμα, έχει απ' όλα, δηλαδή έχει την τύχη σου μέσα, έχει τα επαγγελματική αποκατάσταση επίσης, έχει δική σου δουλειά με σταθερότητα και με στόχους, με καλή φήμη, να αποκαταστάται η φήμη σου επίσης, έχει τέτοιες ενέργειες. Γενικά όλο το άνοιγμα μου βγάζει ένα ξεκαθάρισμα και μία σταθερότητα, κάτι που μου το έκανε και προχθές.
και στο προηγούμενο άνοιγμα, αν θυμάμαι καλά, που δεν θυμάμαι πολύ καλά, αλλά νιώθω ότι τελευταία αυτές οι ενέργειες βγαίνουν πάρα πολύ έντονα. Γάμος λοιπόν στο μέλλον, με σταθερότητα, οικογένεια, γάμος, σταθερότητα, οικογένεια, αλλαγές ριζικές, φεύγεις από ένα μέρος, φεύγεις, κάνεις καινούρια αρχή, γενικά είσαι σε μια φάση ενός κύκλου που αλλάζει τη ζωή σου και έτσι έπρεπε να γίνει το 24, αυτό θα το σκεφτείς το 25 που θα ευχαριστήσεις αυτά που γίναν το 24 που πιο πριν μπορεί να μην τα άλλαζες για τους χύψη λόγους και τώρα να αναγκάστηκες να τα αλλάξεις, έγιναν με κούραση, με κόπο, αλλά θα πεις ρε εσύ άξιζε τον κόπο. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα και θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου στο κανάλι. Όποιος κάνει εγγραφή, ας πατήσει και στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει ένα βίντεο που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα. Τώρα, αν θες να με ακολουθήσεις και στο άλλο κανάλι που έχουμε, παρεούλα, εκεί κάνουμε κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 πρώτο ευθέως live, 2 ώρο. Εκείνο το κανάλι είναι το Taromania Destiny, έτσι. Ακολούθησε αν θέλεις στο Instagram Taromania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook Taromania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κανένα 2 βιντεάκια παραπάνω. Ό,τι προλαβαίνουμε, ό,τι μπορούμε. Εντάξει, όλα το κάνουμε όμως για την καλή ενέργεια. Εγώ αυτό που θα σου πω ακόμη μία φορά, να προσέχεις και να αγαπάς τον εαυτό σου, γιατί μπορείς να αναγεννηθείς ανά πάσα ώρα και στιγμή, αρκεί να το πιστεύεις. Όλα έχουν να κάνουν με αυτήν εδώ την κάρτα. Και αν δεν μπορείς μόνος σου να το αλλάξεις, ζήτα βοήθεια, δεν πειράζει, δεν είναι καθόλου κακό. Από όποιον και από όσους πιστεύεις εσύ ότι μπορούν να σε βοηθήσουν. Είναι μια χρονιά, ξαναλέω, ξεκαθαρίσματος, είναι μια δύσκολη χρονιά με πολλά χρονικά διαστήματα παρατεταμένου άγχους, αμφισβήτησης και όλων αυτών των ενεργειών. Είναι πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, μεγάλες αναδρομές. Ταρακουνιόμαστε πολύ γερά, αλλά είναι μια χρονιά που μπαίνουν οι βάσεις για ένα 2027 που εκεί θα αρχίσουμε, πιστεύω, να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα και να έχουμε καταφέρει κάποια πράγματα, η ανθρωπότητα, μέσα από δυσκολίες, να βάλει κάποιες βάσεις, να φέρει το μυαλό στη θέση του, να αρχίσει να ασχολείται με πιο γήινα πράγματα και να σταματήσει να ασχολείται με αυτά που «Αχ, τι ωραία, σήμερα θα βάλω το πιο ακριβό φόρεμα, το πιο ακριβό κραγιόν, το πιο ακριβό κινητό, το πιο ακριβό αυτοκίνητο». Το θέμα είναι να μπορούμε να τα κάνουμε και όλα αυτά οικονομικά. Καταλαβες, όταν φορτωνόμαστε πράγματα τα οποία δεν μπορούμε γιατί τα έχει ο γείτονας ή η γειτόνισσα, εκεί το χάνουμε το παιχνίδι. Και όταν είμαστε όλη μέρα, τι έκανε αυτός, τι έκανε εκείνος, το κινητό να δω, τι πουλάει ο ένας, τι πουλάει ο άλλος. Και να φορτώνομαι με ένα άγχος γιατί δεν έχω το τζιν, το παντελόνι που έχει κάποιος άλλος, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα άγχους από τον άνθρωπο. Τι κάνω, πώς θα γίνει, να είμαι μέσα σε όλα. Δεν μπορείς να είσαι μέσα σε όλα και δεν μπορείς να είσαι αγαπητός σε όλους και σε όλα. Πρέπει να αποφασίσεις ποιον δρόμο θα ακολουθήσεις, να ευχαριστεί εσένα. Η πηξίδα της ζωής σου, εσύ τη δημιουργείς. Αν τη δημιουργείς κάτω από το πώς θέλουν κάποιοι άλλοι, πας σε τελείως λάθος δρόμο και θα κάνεις αυτά που θέλουν οι άλλοι και στο τέλος θα είσαι ό,τι και να κάνεις δυσαρεστημένος, δυσαρεστημένη, γιατί θα τα θέλουν οι άλλοι. Άρα πρόσεξε να κάνεις αυτό που θέλεις εσύ και όποιος θέλει σε ακολουθεί. Καταλαβες, το θέμα είναι να είναι 2 άτομα ή η οικογένεια ενωμένη, γιατί χάθηκε και αυτό το στοιχείο. Δεν υπάρχει πλέον και ο θεσμός της οικογένειας. Όλοι είμαστε διαλυμένοι. Ένας από εδώ πάει, άλλος από εκεί πάει και όλα υποτίθεται τα κάνουμε για την οικογένεια. Άρα πρέπει να ξεκινήσουμε να σκεφτόμαστε τι είναι η οικογένεια, ξανά από την αρχή, σαν να πηγαίνουμε νηπιαγωγείο. Τι είναι αυτό που κάνει χαρούμενο τα παιδιά μας, το σύντροφο, εμάς, και μετά να δούμε τι πουλάει ο ένας, τι κάνει ο άλλος και τι γίνεται γύρω-γύρω. Δεν μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει να είναι καλά στην υγεία τους, να περνάνε καλά οι άνθρωποι και εμείς να δούμε τα δικά μας προβλήματα να λύσουμε. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις και όλα θα πάνε καλά.